Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τραγωδία εκτυλίχθηκε λίγο πριν από τις 10 το πρωί στα Γλυκά Νερά. Ένα κοριτσάκι 2 μηνών έχασε τη ζωή του το πρωί έπειτα από επίθεση του σκύλου της οικογένειας Ράτσας Ροτβάιλερ μέσα στο σπίτι τους. Το μωρό διακομίστηκε από την 35χρονη μητέρα του στο νοσοκομείο Παιδών Πεντέλης, όπου οι γιατροί διαπίστωσαν το θάνατό του. Η μητέρα είναι σε κατάσταση σοκ και της παρέχεται ψυχολογική υποστήριξη από ειδικούς ψυχολόγους της Ελλάς. Εκτός από τη μητέρα, στο αστυνομικό τμήμα Παιανίας έχουν προσαχθεί ο πατέρας και η γιαγιά του βρέφους και οδηγούνται στον εισαγγελέα. Σημειώνεται ότι η οικογένεια έχει άλλα 3 παιδιά, ενώ σύμφωνα με καταθέσεις γειτόνων, το σκυλί ήταν συνήθως στο μπαλκόνι του σπιτιού. Τη μητέρα του 8 ημερών βρέφους, που βρέθηκε χθες στην είσοδο πολυκατοικίας στη Νέα Ιωνία, συνέλαβαν το μεσημέρι οι αρχές. Η 19χρονη που μένει μαζί με τη γιαγιά της στην περιοχή φέρεται να ομολόγησε την πράξη της, δηλώνοντας πως προχώρησε σε αυτή λόγω πανικού. Οι άντρες της αστυνομίας εντόπισαν τη νεαρή με τη βοήθεια βίντεο από κάμερα. Το νεογέννητο κοριτσάκι άκουσε να κλαίει χθες τα ξημερώματα ένας 19χρονος ένικος της πολυκατοικίας που ειδοποίησε την αστυνομία. Μαύρο μητρό για τους εργοδότες που απασχολούν αδήλωτους εργαζόμενους, περιλαμβάνει ο αναπτυξιακός νόμος που τέθηκε από χθες το βράδυ σε διαβούλευση. Ταυτόχρονα προβλέπει αλλαγές και στα πρόστιμα για τη μαύρη εργασία. Σε μαύρη λίστα θα μπαίνουν πλέον όσοι εργοδότες απασχολούν προσωπικό που δεν το δηλώνουν. Οι επιχειρήσεις και οι εργοδότες που πιάνονται με παραβάσεις θα μπαίνουν σε μαύρο μητρό και θα αποκλείονται από φορολογικές και ασφαλιστικές ρυθμίσεις, όπως είναι 120 δόσεις. Στα πρώτα του βήματα στην αγορά εργασίας, ο 20χρονος Κωνσταντίνος Σουφιάς έχει βιώσει με το παραπάνω την εργοδοτική αυθαιρεσία. Δεν είναι λίγες οι φορές που κλήθηκε να δουλέψει όλη μέρα με απλήρωτες υπερορίες. Οι υπερορίες δεν πληρώνονται στα περισσότερα μαγαζιά και που έχω δουλέψει και γενικότερα είμαι υπέρ του να γίνουν όλα ηλεκτρονικά. Τσουχτερές γίνονται οι υπερορίες για όσους δουλεύουν part-time. Κάθε επιπλέον ώρα εργασίας μετά το 4ωρο θα πληρώνεται με προσάυξηση 12%. Η Ελένη Αθανασιάδη είναι 22 χρονών, εργάζεται εδώ και μήνες σε ιδιωτικές κατασκηνώσεις. Η ίδια έχει σταθερό ωράριο και πληρώνεται κανονικά τις παραπάνω ώρες εργασίας. Δεν συμβαίνει όμως το ίδιο με τους φίλους της. Αρκετοί φίλοι μου δουλεύουν παραπάνω ώρες χωρίς να πληρώνονται οι υπερορίες. Πιστεύω ότι θα βοηθήσει, γιατί πέρα από το γεγονός ότι θα πληρώνονται οι υπερορίες και όλα τα σχετικά, θα βοηθήσει και τους εργαζόμενους να είναι ίσως και πιο συνεπείς. Τσουχτερά θα είναι τα πρόστιμα και για τη μαύρη εργασία. Αν κάποιος απασχολεί εργαζόμενο που δεν έχει δηλώσει στον ΕΦΚΑ, θα πληρώσει πρόστιμο 10.500 ευρώ. Ωστόσο, το πρόστιμο θα μπορεί να μειωθεί στις 2.000 ευρώ μόνο αν σε 10 ημέρες τον προσλάβει για 12 μήνες με πλήρες ωράριο. Την ίδια ώρα ενισχύεται το stop στο φαινόμενο της απλήρωτης εργασίας. Αν ένας εργαζόμενος δεν έχει πληρωθεί για 2 μήνες, τότε θεωρείται ότι η σύμβασή του έχει αλλάξει μόνο μερός από τον εργοδότη του. Μπορεί να καταγγείλει τη σύμβασή του, να διεκδικήσει αποζημίωση και να μπει στο Ταμείο Ενεργείας. Μπλόκο μπαίνει και στους μπαταχτσίδες εργοδότες που δεν πληρώνουν στον ΕΦΚΑ τις ασφαλιστικές εισφορές των εργαζομένων τους. Μέχρι να τις καταβάλουν ή να ρυθμίσουν τα χρέη τους, δεν θα έχουν καμία πρόσβαση στα ηλεκτρονικά μέσα του ΕΦΚΑ. Πλέον η προκήρυξη απεργίας θα γίνεται μόνο με ηλεκτρονική ψηφοφορία. Ενώ στις εταιρείες που αντιμετωπίζουν σοβαρά οικονομικά προβλήματα, θα μπορούν να υπερισχύουν οι επιχειρησιακές συμβάσεις και όχι οι κλαδικές. Εντολή για χιλιάδες διακοπές ρεύματος σε κακοπληρωτές έδωσε η ΔΕΗ το τελευταίο δίμηνο. Όπως ανέφερε ο Υπουργός Ενέργειας Κωστής Χατζηδάκης, μιλώντας στην εκπομπή Ώρα Ελλάδος 7, καταναλωτές με χρέη προς τη ΔΕΗ παριστάνουν τους αναξιοπαθούντες προκειμένου να αποφύγουν τη διακοπή ρεύματος ή να πετύχουν καλύτερη ρύθμιση, προσθέτοντας ότι ανάμεσα στους οφειλέτες βρίσκονται άνθρωποι που έχουν πολύ μεγάλη επιφάνεια με εξοχικά βίλες και πισίνες. Ο Υπουργός τόνισε παράλληλα πως άμεσα θα ανακοινωθεί το σχέδιο διάσωσης της δημόσιας επιχείρησης. Πολιτική αντιπαράθεση πυροδοτεί η υπόθεση Νοβάρτης με τον Αντώνη Σαμαρά και τον Ευάγγελο Βενιζέλο να στρέφουν τα βέλη τους εναντίον του πρώην Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα. Παράλληλα, στη Βουλή έφτασε ο φάκελος του Ανδρέα Λοβέρδου με την κατηγορία της παθητικής δωροδοκίας, με τη φόφη γεννηματά να ζητά να λάμψει η αλήθεια και να λογοδοτήσουν όσοι εμπνεύστηκαν το σκοτεινό σχέδιο εναντίον πολιτικών προσώπων. Στο μεταξύ, συνεχίστηκε σήμερα ο κύκλος των καταθέσεων για τους χειρισμούς στην υπόθεση, με τον αντισαγγελέα Ιωάννη Αγγελή να περνά την πόρτα του Αρείου Πάγου. Προβληματισμό έχει προκαλέσει δημοσιοποίηση βίντεο από τουρκικά μέσα ενημέρωσης που εμφανίζει έφηβο Ελληνοκύπριο
να κατεβάζει τουρκική σημαία από σχολείο στην κατεχόμενη Αμόχωστο, που επισκέφθηκε πρόσφατα ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών. Το περιστατικό που κάνει το γύρο του διαδικτύου συνέβη την περασμένη Κυριακή κατά τη διάρκεια της πρώτης λειτουργίας στην Παναγία της Λύσης, που βρίσκεται κοντά στο σχολείο 45 χρόνια μετά την τουρκική εισβολή. Σε ρυθμούς διεθνούς εκθέσεως Θεσσαλονίκης κινείται η αξιωματική αντιπολίτευση, με τον Αλέξη Τσίπρα να έχει από το πρωί συναντήσεις στην Κουμουνδούρου με παραγωγικούς φορείς. Υπάρχουν δυνατότητες σημαντικές για την οικονομία, αλλά και δυσκολίες στον ορίζοντα, τις οποίες δεν πρέπει να παραβλέψουμε, ανέφερε κατά τη συνάντησή του με την Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων Ελλάδος ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος το πρωί συναντήθηκε με τη Γενική Συνομοσπονδία Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων. Σε μια σημαντική ανακάλυψη προχώρησαν επιστήμονες στη Μεγάλη Βρετανία με επικεφαλής έναν Έλληνα αστρονόμο, καθώς εντόπισαν νερό σε αέρια μορφή στην ατμόσφαιρα ενός δυνητικά κατοικήσιμου εξωπλανήτη. Αυτός είναι ο εξωπλανήτης K2-18β, μια βραχώδης υπεργή που έχει οκταπλάσια μάζα και διπλάσιο μέγεθος από τον πλανήτη μας και έχει ένα συστατικό που θα μπορούσε να τον καταστήσει κατοικήσιμο. Νερό. Την σπουδαία ανακάλυψη έκανε ομάδα επιστημόνων στη Μεγάλη Βρετανία με επικεφαλής τον Έλληνα αστρονόμο Δ. Άγγελο Τσιάρα. This is the first time that we have discovered an atmosphere around a planet that is not a gas giant, a super Earth, and it is within the habitable zone of a star. This means that it has the right temperature to host liquid water. Ο Δ. Τσιάρας, ερευνητής του Τμήματος Φυσικής και Αστρονομίας του Πανεπιστημιακού Κολεγίου του Λονδίνου και η ομάδα του, δημοσίευσαν τα ευρήματά τους στο περιοδικό αστρονομίας Nature Astronomy. Η ανακάλυψη έγινε με το τηλεσκόπιο Hubble Space της NASA και είναι η πρώτη φορά σε παγκόσμιο επίπεδο που εντοπίστηκε νερό σε αέρια μορφή στην ατμόσφαιρα ενός πλανήτη με θερμοκρασία παρόμοια με της Γης. Οι ερευνητές πιστεύουν πως τα διαστημικά τηλεσκόπια νέας γενιάς, όπως το James Webb Telescope, θα μπορούν από το 2021 να μας δώσουν περισσότερες λεπτομέρειες για τους εξωπλανήτες και να απαντήσουν σε μεγάλα συμπαντικά ερωτήματα. Τελικά, είναι η Γη μοναδική? Και στο σημείο αυτό το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Όλες οι ειδήσεις αναλυτικά στο κεντρικό δελτίο του Open, στις 7:05 με την Νίκη Λιμπεράκη. Καλό απόγευμα σε όλους.